Καλησπέρα σας παιδιά. Είσαστε στο κανάλι Board Ride. Εμείς σήμερα πηγαίνουμε στο Πεντέλι. Είχαμε περάσει από πίσω από Κηφισού. Τώρα φτάσαμε εδώ. Εντάξει, ταχύτητα είναι 40 χιλιόμετρα την ώρα. Είμαστε 5 μηχανάκια. Τα μπροστά παιδιά έχουν μία Ninja 2,5, ένα VF έχουμε, ένα GSXR 2,5, ένα Pfizer και εγώ με το TD. Εντάξει, μία απλή χαλαρή βόλτα κυριακάτικη, κάτι καλό μας κάνει. Είναι πανέμορφα βέβαια εδώ, είμαι πρώτη φορά εδώ, πάω. Αυτά. Μερικές φορές σκέφτομαι ότι το μηχανάκι, γενικά να το συντηρήσεις ένα μηχανή, είναι πιο ακριβό από αυτό που να συντηρήσει ένα αμάξι, έτσι. Χαμό το αλλαγή λαδιών, 1 λίτρο λάδι είναι αυτό το Barthal, πώς το λένε, 20 ευρώ, φίλτρο λαδιού 15 ευρώ, φίλτρο αέρας 100 ευρώ, αν μιλάμε για το K1, έτσι, ελεύθερο. Τώρα τα κάκια πίσω 50 ευρώ, μπροστά τα κάκια 100 ευρώ, έτσι, δεν θα το βάλεις ό,τι να είναι, θα το βάλεις ακριβά και όλας. Μάλιστα. Δεν μου αρέσει καθόλου που χαλάει ο καιρός και εμείς ανεβαίνουμε πάνω στο βουνό. Κάπως έτσι. Δόξα τω Θεώ, θα είναι όλα καλά. Δηλαδή στην Ελλάδα τελευταίες μήνες, μάλλον τελευταία, όχι μήνες, μάλλον τελευταία 2 χρόνια, όλα πάει στραβά. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, ξέρω, αλλά δεν θέλω να καταλάβω, έτσι, δεν θέλω να το σκεφτώ. Γιατί ο κράτος μας έχει πωλήσει μαζί με τον κόσμο. Τώρα αυτή τη ψευδοελευθερία είναι Παναγία μου, έτσι. Εμείς δικός μας όπου προβλήματα έχουμε γάμισε τα ως Έλληνες, έτσι. Και εσύ που έρχονται ξένοι, μένει, Free Παλαιστίνα και τα λοιπά, είναι γάμισε τα. Αυτοί έχουν τα προβλήματά τους, εμείς έχουμε και τα δικά μας προβλήματα και μας βαράει αυτή η μπουρδα, να πω έτσι. Εγώ είμαι πόντιος, Ελλάδα είναι πατρίδα μου, αλλά και πάλι δυσκολεύομαι, γιατί εντάξει, εγώ δεν μεγάλωσα εδώ, εγώ μεγάλωσα λίγο αλλιώς και λίγο αλλού, γεννήθηκα αλλού, σε άλλη χώρα. Εντάξει, και εκεί είμαστε ξένοι και εδώ είμαστε ξένοι και δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται γαμώτο. Και εκεί δεν πάει κάτι σωστά και εδώ είναι ακόμα πιο άσχημη ζωή, πιο περισσότερη. Δεν έχει λιφτά και μάκε μου. Εδώ γάμω το 743 ευρώ είναι βασικός μισθός και σπίτι είναι 500-600 ευρώ, ρε γαμώτο, είναι μόνο νίκη. Αν βάλεις, να βάλεις εκεί ρεύμα, να βάλεις εκεί νερό, να βάλεις έξω το κινητού, γάματα, δεν θα βρεις άκρη. Και εντάξει, τώρα βρισκόμαστε, δεν ξέρω, Πεντέλη είναι, δεν ξέρω που είναι, που είμαστε τώρα, πρώτη φορά στη ζωή μου είμαι εδώ. Μου αρέσει, να σου πω με μαύρη μου αλήθεια, μου αρέσει πολύ εδώ. Είναι όμορφα, λίγο ξεμπερδεύει το μάτι. Εντάξει, βόλτε με τα παιδιά, εδώ είναι λίγο πιο κρύο. Βέβαια άλλη θερμοκρασία είναι γιατί ανεβαίνουμε στο βουνό. Άρα εντάξει, και πάλι όλα καλά είναι. Και από Αθήνα κουράζεσαι, να σας πω με μαύρη μου αλήθεια, κουράζεσαι πολύ.
70% γνωστοί μου, φίλοι μου είχαν φύγει από Ελλάδα. Έλληνες, ντόπιοι είχαν μεγαλώσει εδώ. Αυτοί οι οποίοι έχουν λίγο λεφτά, λίγο μυαλό, φεύγουν και γυρνάνε εδώ μόνο Χριστούγεννα ή κάτι γιορτές, αλλιώς δεν γυρνάνε καν, γιατί η οικονομική κατάσταση είναι σε φάση καταστροφή εδώ. Δεν βλέπεις τίποτα. Για παράδειγμα, θα πούμε ότι στην Ελλάδα έχουμε τόσο ωραία νησιά και μάκι μου, όταν σε ρωτάνε μερικές φορές πού έχεις πάει διακοπές και δεν έχεις τι να απαντήσεις, γιατί η ελληνικά νησιά δεν είναι για τους Έλληνες, γάμοτο. Για να πας διακοπές πρέπει να δουλέψεις 2 μήνες, 2 μισθούς θέλεις. Το κίνηση στο βουνό. Τι έγινε, είναι ανηφόρα και εντάξει, τα παιδιά μπροστά δεν ξέρουν να οδηγήσουν σωστά και αυτός με το αμάξι τι κάνει, ρε? Προσπαθεί να μας αφήσει, τι κάνει? Αυτά. Πανέμορφα είναι όμως εδώ, πανέμορφα, εντάξει. Από το άσφαλτο δεν έχει μείνει τίποτα, Ράμονη Αγίος Πεντέλης. Μια χαρά είναι η φορίτσα, πανέμορφος. Πανέμορφος. Όλη Αθήνα βλέπεις. Εντάξει. Τα σύννεφα με πειράζουνε να μην βρέξει, γιατί να το βλέπουμε και ο Άκα και όλα. Εδώ δεν είδα αυτά τα πράγματα. Γαμώτη, εδώ άσφαλτο δεν υπάρχει, ρε, εδώ πρέπει να πας με το adventure πράγμα. Και εδώ έχει καεί όλα. Γιατί ήρθαμε εδώ? Εδώ έχει καεί όλα, Παναγία μου. Πω. A few moments later. Οπότε, ούτε την DM, παιδιά, παραλίγο ήταν γαμό το σπίτι μου. Όχι το πόδι. Ότι από την DM θα κάνουμε adventure μηχανή. Ναι. Τι μου πιτάει αριστερά δεξιά. Αυτό το μηχανή δεν είναι για... Πρώτη φορά νομίζω το μπήκαμε με αυτό το μηχανή έτσι. Είναι πολύ επικίνδυνο να ξέρεις. Ειδικά 2 άτομα. Νομίζω είναι μαλακία μεγάλη, γιατί το δικό μου μπροστινή ρόδα παίζει. Όχι. Είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο και όμως. Είναι τεράστια μηχανή. Εγώ φοβάμαι να μην αφήσει κάποιος από εμάς ζάντες τους. Αφήσουμε τα λάστιχά μας, τα λάστιχα να μην αφήσουμε. Ζάντες, λάστιχα. Όχι, από εδώ θα πάω εγώ, από αριστερά, δεν θα πάω από τον ώρα. Καλά, αυτός, γιατί μπήκε εκεί, γιατί? Καλά είμαστε. Πρώτοι και πάμε. Αλλά εδώ είναι πανέμορφα να ξέρεις. Να το tracer που είδαμε από το drone.
Εντάξει, τώρα από την αρχή ήταν λίγο δύσκολο, τώρα είχαμε λίγο συνηθίσει νομίζω. Ναι. Για να δούμε. Ωχ, είναι ανηφόρο ρε. Εγώ θέλω λίγο πιο γκάζι ρε. Πατήστε λίγο ρε. Εγώ θέλω λίγο γάζι ρε. Να μου σβήσει η μηχανή τώρα ρε, μαλάκες. Σήκω. Σήκω γρήγορα ρε. Με τα πόδια. Πες να κατεβεί η άλλη. Δεν θα ανεβεί, πες να κατεβεί η άλλη ρε. Κατέβηκε. Εγώ είχα ζήσει τελείως. Μάλιστα. Adventure. Εγώ δεν μπορώ να ανεβώ. Δεν μπορώ να ανέβω. Από πίσω σπρώξε λίγο. Αυτό είναι. Ήταν λίγο δύσκολο το πράγμα. Ωραία. Πάλι καλά, ευχαριστώ στα παιδιά. Σου κόλλησε και σένα ή με περίμενες? Σου κόλλησε και σένα ή με περίμενες? Τι? Η μηχανή κόλλησε και σε σένα ή περίμενες εμένα? Τίποτα, εγώ ήμουν πιο μακριά ρε. Δεν σε εμπόδισα, Εγώ ήθελα γκάζ ρε φίλε, δεν μου έχει τα αφήσει, είναι πολύ βαρύ. Ναι. Λοιπόν, εν τέλει φτάσαμε στο πεντέλι, παιδιά. Ναι, το πεντέλι είναι, στο πεντέλι, στα αρχίδια μου. Με αυτή τη βάρκα και με αυτόν τον μαλάκα. Αντιγαμίσου. Ποιος μας έχει φέρει εδώ? Αυτός. Παραλίγο είχαμε πάει μπλέακι ανάποδα, αυτός είχε πέσει ίδιος. Και εν τέλει δεν ξέρω τι θα κάναμε τώρα, παιδιά. Δεν ξέρω. Τώρα πάμε να στεθάψουμε στη σπηλιά του Νταβέλ. Μάλιστα. Κάπως έτσι. Είμαστε μεγάλη ομάδα. Τι είμαστε ομάδα? Ναι. Δεν είμαστε. Για γύρνα λίγο το πλάτι να δείξω την ομάδα μας. Μάλιστα. Αυτή είναι η ομάδα. Crazy Moto. Crazy Only, ναι. Crazy Moto Patents. Και μάλιστα. Κλειδιά πάρε. Έχει ανέβει και το Παπί και το Phaser και το TD και το G6R 2,5 και άλλη μια Ninja. Ήταν μια παρατήρηση όμως στον Παπί, βγήκε στη λάσπη. Και αυτό έχει γίνει από το Sim Παπί, έχει γίνει GS, έτσι. Εντάξει, εδώ είναι πανέμορφα όμως. Αλλά οκ. Τα λέμε σε κατέβασμα. Δεν ξέρω, να σας δείξω τώρα μία. Πάει, κάπου πάει, να κάνει αναστροφή. Εκεί είναι βουνό. Όχι βουνό, είναι ανηφορίτσα, έτσι. Και δεν ξέρω αν να σας δείξει η κάμερα. Αν να σας δείξει η κάμερα σωστά. Ότι είχε αυτές λακκούβες και για δικός μας τρίτη μηχανές είναι πολύ δύσκολο ήτανε. Αλλά κάναμε adventure, έτσι. Δεν ξέρω, σας δείχνει η κάμερα? Δεν δείχνει σωστά. Οκ, εντάξει. Στην κατηφόρα να σας δείξω βέβαια. Ωραία. Δεν μου αρέσει καθόλου τα σύννεφα. Να μην βρέξει. Φαντάσου αν θα βρέξει εδώ τι θα γίνει. Πάμε μέσα. Τι έχει εκεί? Έχει τίποτα? Έχει εικόνες?
Ω, Θεέ μου βοήθεια. Παναγία μου. Πανέμορφα είναι εδώ. Πανέμορφα, πανέμορφα. Ωραία. Πάμε μαζί με τα παιδιά. Ναι, ναι. Φιλιά. Κοιτάξτε που μας έχει φέρει ο Γιάννης. Μακάρι να φύγουμε από εδώ τα πόδια μας. Αυτός φταίει ή αυτός, δεν ξέρω. Αυτός φταίει. Εγώ είπα μπάφι να πάμε. Το πες λίγο αργά. Εδώ κάτι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Έτσι είναι όλα. Κάτι γερνάνε. Ήθελα να ξέρω δεν μπορεί να είναι τα πόδια της. Πω. Εδώ τι έγινε. Δεν μιλάνε ελληνικά. Ωραία. Περίεργα πράγμα είναι αυτά. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται ή όχι. Κάτι τραβάνε. Σήμερα είμαστε μικροί, ομαδίτσα. Αλλά εντάξει. Αυτό είναι τρομακτικό που κάνει ο άνθρωπος εκεί. Θέλω να κλάσω κιόλας δυνατά, μπορώ. Τώρα ετοιμαστείτε λιγάκι. Δυνατά όμως, έτσι. Τώρα ετοιμάζετε. Κάνετε λίγο, ναι, από πίσω μου για να μην σας τράβηξε αέρας. Πλάκα κάνω, εντάξει, ηρεμήστε λιγάκι. Είχαμε πάει σπηλιά και τώρα πάλι κάναμε από τα μηχανάκια μας adventure μηχανές και ανεβαίνουμε πάλι προς τα πάνω. Οι μηχανές μας είναι λίγο δύσκολο γιατί δεν είναι φάση adventure. Άρα εντάξει, κέφι έχει. Έχει και πλάκα τους, έχει και κέφι τους. Να το. Αυτός θα πάει τώρα από λάσπη. Τον αρέσει αυτό. Όχι, εμείς δεν θα πάμε εκεί. Δεν θέλω να βρωμίσω μηχανή. Εμείς θα πάμε από εδώ. Κρίμα πολύ, εδώ έπρεπε να είναι δάσος. Εδώ έχει καεί όλα. Αυτά. Πάω τώρα τελευταίος γιατί εκεί ήθελα λίγο περισσότερο δύναμη, αλλά μπροστινοί είχαν τρομάξει και είχαν σταματήσει βεβαίως. Και ήταν παραλίγο στην ανηφορίτσα να πέσουμε. Άρα εντάξει, τώρα τα φτιάξαμε όλα. Γιατί η μηχανή μου είναι μεγάλο κυβισμού, για αυτό το λόγο. Παίζουμε φρεπατάνα. Σχεδόν πηγαίνουμε για το άσφαλτο. Άσφαλτο είναι πιο πέρα. Εντάξει, είχαμε πάει σπηλιά. Ωραίο είναι. Πρώτη φορά το είδα. Τι πάθαμε πάλι. Δεν ξέρω τι πάθαμε. Μάλιστα, μας αφήνει να προσπεράσουμε. Είναι που είναι δύσκολο, αλλά εντάξει τώρα εντάξει. Τώρα όλα καλά πάει. Οι άλλοι είναι μόνοι τους σχεδόν. Εμείς είμαστε 2 άτομα. Για μένα είναι λίγο πιο δύσκολα. Εδώ, γιατί και τα λάστιχα είναι για το άσφαλτο. Δεν είναι καν για εδώ. Εντάξει. Να το σχεδόν βγήκαμε. Ωραίο. Το έχουμε και αυτό. Βγήκαμε και στο άσφαλτο. Σούπερ. Ο άλλος τι κάνει εκεί. Ωραίο. Φτάσαμε πάλι εδώ. Μάλιστα. Τώρα να ντυθούμε και να συνεχίσουμε. Μάλιστα. Βγήκαμε στο άσφαλτο.
τώρα προχωράμε. Τα σύννεφα ξανά δεν μου αρέσουν. Αυτά. Yeah. Παιδιά, με προσοχή, εδώ άσφαλτο δεν έχει. Ωραία. Να ξέρετε παιδιά, είναι νόμο όταν είναι κατηφόρα, βάζετε πρώτη αν είναι πολύ μεγάλη κατηφόρα, αλλιώς σε τέτοια φάση βάζετε δεύτερη και το μηχανάκι πάει 39-40 χιλιόμετρα την ώρα, δεν πατάτε γκάζι, φρένα, τίποτα, δεν ζορίζετε μηχανάκι, δεν χρειάζεται. Άμα είναι λίγο το δίνετε, ας πούμε. Εγώ βάζω πρώτη, δεύτερη και λίγο φρένο. Στις κατηφόρες είναι έτσι, ταχύτητα πάντα μέσα, νητράλ ποτέ. Ίδιο πράγμα και με τη βροχή. Με τη βροχή έτσι είναι. Κατεβαίνεις ή ανεβαίνεις ή πας ευθεία, τραβάς σταθερή ταχύτητα αναλόγως που είσαι, αν είσαι στην εθνική 100-110 και πάντα ταχύτητα μέσα και ποτέ στην αριστερή λωρίδα, ποτέ. Πας στη μέση και καλύτερα να πας και δεξιά με αναμένο αλάρμ, αναλόγως και τι βροχή είναι, έτσι. Άμα νιώθεις ότι είναι κάτι επικίνδυνο, ας πούμε τώρα τόση ώρα που κατεβαίνουμε, πάντα ταχύτητα είναι μέσα. Μηχανή μόνος του με το μοτέρ θα φρενάρει. Είναι έτσι μικρούλικο life hack της ζωής. Αυτά παιδιά. Αλλά εδώ είναι πανέμορφα, είναι... Επόμενη εβδομάδα θα είναι τελείως βροχερή. Και εγώ πλάκα πρώτη φορά στη ζωή μου είμαι εδώ. Κάτι φορά. Πεντέλη είναι πανέμορφη περιοχή. Πάρα πολύ όμορφο εδώ είναι, πάρα πολύ όμορφη περιοχή. Μάλλον όσο είναι όμορφο και τόσο είναι ακριβό, Εγώ νόμιζα ότι στην Αθήνα δεν υπάρχουν όμορφες περιοχές. Εντάξει, και φυσικά ξέρουμε, Γλυφάδα είναι έτσι και έτσι. Γλυφάδα είναι περισσότερο, είναι Πάφος. Είναι μαγιά περισσότερο. Ωπα ρε. Τι κάνετε εδώ, παιδιά? Κόβουνε ξύλα, τι κάνουν? Αυτά. Είναι τέλειο, εντάξει. Περιοχή δεν υπάρχουν αλόγια εδώ.
Μάλιστα. Βίλες, βίλες, βίλες. Πανέμορφα, Δάσος, ηρεμία. Πόσο ωραίο είναι. Τέλει φτάσαμε εμείς στις Καταράκτες με αυτή τη ωραία ομάδα. Ναι, όλοι τραβάνε φώτο βίντεο. Δικό μου μούρι δεν σας δείχνω. Εντάξει. Είναι... Γιώμπα να βρω το. Αυτό ήτανε. Ήτανε comment του Γιάννη, έτσι. Νομίζω πρέπει να βγούμε έξω. Από τον κόλλο μου. Παιδιά, ευχαριστώ σας πάρα πολύ που ξανά, σε αυτή τη φορά, έχετε έρθει μαζί μας σε αυτή τη ωραία βόλτα και βλέπετε αυτό το μπαλάκα ποιος το μου κάνει αυτή τη χουνιά. Τέλος πάντων, όλοι like, subscribe, crazy motto of Athens. Άντε ρε, μπράβο, το είπες σωστά. Τα κατάφερα, μπάτσε, fuck off.